Είμαι παιδιά, τι κάνετε από εσείς, το έχουμε πολύ καλά και σήμερα θέλουμε να ψωνίσουμε. Κάντε εγγραφή και like και σχόλιο. Πού πάμε? Ναι. Κοιτάξτε, εδώ που είναι πιο Είναι η καθαρά. θήκη της ευτυχίας της Είναι πιο αδερφής μου. καθαρά. Είναι η θήκη της αδερφής μου. Ναι. Αυτή. Έβγαλα καινούργιο βίντεο. Όντως. Ναι, ρε. Εδώ έχει καρέ, αυτά τα διάσημα. Εδώ έχει άπειρα. Εδώ έχει, έχω 10 μπαταρία, δεν πειράζει. Εδώ έχει πάρα πολλά ψωμιά από όλα. Εγώ έχω 93%. Είμαστε στο My Market απέναντι από τη στάση του μετρό της Μαρτίου. Εγώ έχω 93 τέτοιο μπαταρία. Είμαστε στο My Market απέναντι από τη στάση του μετρό της Μαρτίου. Εδώ έχει κουβερτούρα. Ρε, Σύμπαντζι. σταμάτα ρε. Παντούφλα. Παντόφλες. Για Άστε, σας. έχει, όποιος θέλει να κάνει πίτσα, να έρθει στο My Market απέναντι από τη στάση του μετρό της Μαρτίου και να πάρει ζύμη. Έχει κανονική ζύμη, δηλαδή εδώ αυτό το μπλε. Έχει Και εδώ έχει γάλα αυτό, γάλα αυτό το που κάνει 2,43 βλέπετε. Και αυτό εδώ το γάλα. Σταμάτα λίγο. Εδώ. Μαμά, ακούγεσαι στο βίντεο. Εδώ έχει νερά, βίκος. Σταμάτα. Θέλω πάρα πολύ να δοκιμάσω νερό Φίτζι. Θέλω να δοκιμάσω πάρα πολύ νερό Φίτζι. Ναι ρε, λες και υπάρχει στον πλανήτη. Υπάρχει ρε. Εδώ έχει κι άλλα νερά. Μιτσικέλη. Φαντάσου να βρούμε το νερό Φίτζι εδώ. Κάτσε, δείξε λίγο πάνω. Εδώ είναι ο παράδεισος. Έχει Monster. Έχει τιμές ρε. Το Monster είναι διαβολικά. Το ξέρω τι είναι διαβολικά. Εδώ έχει καλαμάρι. Καλαμάρι. Πώς χταπόδι. Παγωτάκια. Παγωτάκια. Εμείς έχουμε παπάκια. στο Μότσι. Πού είναι τα μότσι? Μότσι, παιδιά. Όχι, τι είναι αυτά? Μότσι είναι το Γότσι. Παιδιά, εμείς έχουμε στολίσει. Έχουμε στολίσει. Μπορεί να βγάλω και βίντεο. Να σας δείξω το Ναι, δέντρο. να σας δείξουμε το δέντρο. Έχουμε στολίσει ήδη. Βασικά θα σας κρατήσω μέχρι να πάει σπίτι. Θα κλείσει. Αλλά παιδιά, να ξέρετε ότι άμα κλείσει σημαίνει ότι δεν έχω μπαταρία, εντάξει. Να ξέρετε, άμα κλείσει το σταματά. Άμα κλείσει το βίντεο απότομα, σημαίνει ότι μου τέλειωσε η μπαταρία, εντάξει. Εδώ γονείς, οικογένεια πάνω απ' όλα. Οικογένεια. Οικογένεια πάνω απ' όλα. Γονείς. Να σου πω, Γονείς, οικογένεια. τώρα. Εντάξει. Να πάμε να πάρω. Πάμε, έλα. Πού να πάμε? Τι? Το παράδεισο στο μικρό. Αυτή είναι Mars Serenato. Τσέκα. Να γκομφού. Αυτό. Τι φωνάζεις καλέ? Έλα λίγο. Να μου πεις ποιο να πάω. Καρέ μόνο. Εδώ έχει καρέ. Έχει βγει και η μαύρη γεύση. Ναι. Και η άσπρη. Η μαύρη πού είναι? Βάφλες. Βάφλες είναι. Όχι, είναι pancake. Ναι, pancake. Έχει τα τέτοια. Να πάρω μια Caesar. Να πάρω μια Caesar. Άμα μπορώ να πάρω μια Caesar. Από αυτές 50%. Ποιο να πάρω λίγο. Θέλω Caesars. Παιδιά, όταν πάμε σπίτι θα σας δείξουμε το χριστουγεννιάτικο Ναι. δέντρο. Μπορεί, παιδιά, είπα, άμα ξανακλείσει, σημαίνει ότι έμεινα από μπαταρία, εντάξει. Εκείνα τα τρία. Και εδώ έχει αυτά τα τρία.
Μαμά. Το δέντρο μας είναι θαυμάσιο. Θα δείξεις και τα υπόλοιπα στολίδια που υπάρχουν στο σαλόνι. Όπα. Υγεία πάνω απ' όλα. Ναι. Έχει και εδώ νερά. Τα αγόρια γιατί γουστάρουν. Αυτά τα γλυκά δεν ξέρω τι είναι. Όποιος ξέρει να μου πει στα σχόλια κάτω. Είναι σοκολάτα Να πάμε με βασίζα. πήρε. Λοιπόν, πάμε. Το δέντρο μας είναι πολύ ωραίο, θα σας το δείξω. Είναι 9 Νοεμβρίου Έχουν και βγει και στολίσει. τέτοια φανελάκια. Φανελάκια, λέω. Φακελάκια που τα βάζεις. Έχουμε στολίσει ήδη, να ξέρετε. Τα- Και είναι 9 Νοεμβρίου. Που τα βάζεις σε νερό και γίνονται σκόνη και γίνεται ένα νερό μπαχαρικό μεγάλο. Σαν να πίνεις νερό ουσιαστικά. Ναι. Όποιος... Εντάξει. Μένα τα αγαπημένα μου ζελεδάκια είναι κοκακόλα. Αυτά όλα βασικά είναι τέλεια. Βασικά όλα τα ζελεδάκια είναι τέλεια. Bye bye. Εδώ έχει. Και εδώ κάτι. Τέτοια πράγματα. Τώρα που θα πάμε στο καμιό θα πατήσω αυτό εδώ. Και άλλα Σταματήσει να λειτουργεί. Λοιπόν παιδιά, εδώ λίγο σας κλείνω. Και θα σας ξανανοίξω μετά όταν βγούμε έξω. Λοιπόν και παιδιά, τώρα τελειώσαμε από το ταμείο και βγήκαμε έξω και είμαστε εδώ στο μετρό. Είναι μετρό και τώρα πάμε σπίτι. Μαμά, μπορώ να δείξω και το δέντρο. Το χριστουγεννιάτικο. Μπορώ να δείξω και το δέντρο το χριστουγεννιάτικο. Άμα κρατήσει μέχρι εκεί η μπαταρία. Μαμά. Έχω 2 μπαταρία. Παιδιά, σας κλείνω. Έχω 2 μπαταρία, δεν πάει.